Εδώ βλέπουμε μέρος από το γραντέ, το σκυλάκι. Έχω φτιάξει θηλιές από σκηνάκι που μπαίνουν σε όλα τα σκυλάκια, ίδιου μεγέθους, και στη συνέχεια θα τα καλύψω με νάιλον σωλήνα για να γλιστράνε να είναι καλύτερα επάνω στο τζέμινι. Έχω κάνει απλά ένα σταυρόκομπο και έχω τυλίξει τις άκρες με ταινία για να μην πετάγονται. Θα περάσουμε τα σκηνάκια μέσα στις σωλήνες με ένα σερματάκι. Θα τα βάλω όλα με τη μεριά της ταινίας από την έξω μεριά για να μπορεί να βγει το λάστιχο. Ωραία, τέλος. Τώρα πάμε να το βιράρουμε. Εδώ βλέπουμε τη λούπα μας, η οποία είναι καλυμμένη με την πλαστική σωλήνα. Τώρα για να περαστεί στο τζέμινι, να σκεφτούμε ότι αυτό είναι το τζέμινι, απλά θα το κάνουμε γύρω και θα το βάλουμε στο σκυλάκι.